κληρονομιά που άφησε ο Robert Downey Jr. στις κινηματογραφικές μεταφορές της Marvel είναι τεράστια και αδιαφυσβήτητη. Πλέον μετά από 13 χρόνια, έχουμε ταυτίσει πλήρως την περσόνα του ιδιοφυούς δισεκατομμυριούχου playboy φιλάνθρωπου Tony Stark με τη μορφή του Downey και αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει. Δεν ξέρω αν η ιδέα ενός reboot του Iron Man είναι στα έστω πολύ μακροπρόθεσμα σχέδια της Marvel Studios, αλλά η στάμπα του Downey στο ρόλο μοιάζει ανεξίτηλη και η σύγκριση του οποιοδήποτε ηθοποιού που θα αναλάμβανε πιθανόν το ρόλο αναπόφευκτη. Κακά τα ψέματα. Σίγουρα θα ήταν άδικο για έναν ηθοποιό που ξεκινούσε να παίξει τον Iron Man να το συγκρίνουμε με τον Downey, αλλά όταν ο ρόλος είναι τόσο συμφασμένος με το άτομο που τον εισαρκώνει, οποιαδήποτε άλλη απόπειρα θα φαίνονταν μικρότερη των προσδοκιών. Αυτό βέβαια όταν μιλάμε για τον mainstream Iron Man του MCU. Τι θα γινόταν όμως αν είχαμε έναν διαφορετικό Tony Stark? Όπως γνωρίζουμε όλοι, έστω οι περισσότεροι, στα κόμιξ υπάρχουν εναλλακτικές πραγματικότητες, το πολυσύμπαν όπως λέμε. Μία από αυτές τις εναλλακτικές πραγματικότητες είναι και το Ultimate σύμπαν, γνωστό ως και Earth 1610. Σε αυτό το σύμπαν, γνωστοί ήρωες όπως οι Avengers, οι X-Men ή ο Spider-Man, ενώ είχαν κάποιες βασικές αρχές όμοιες με αυτές των κύριων εκδοχών τους, διέφεραν σημαντικά σε πολλά χαρακτηριστικά τους και στις περιπέτειές τους. Οι ιστορίες του Ultimate σύμπαντος ήταν τόσο καλογραμμένες και ενδιαφέρουσες που το έκαναν εξίσου δημοφιλές με το βασικό σύμπαν. Ήδη στοιχεία που υπάρχουν στο MCU έχουν πάρθει από τα Ultimate Comics, όπως ο Αφροαμερικανός Nick Fury, η στολή του Hawkeye και η ύπαρξη της οικογένειάς του, η Chitauri και το ότι οι Avengers συστάθηκαν αρχικά υπό κυβερνητική αιγίδα και όχι ως ανεξάρτητη ομάδα υπερηρώων. Ακόμη και ο αέρας έπαρσης που χαρακτηρίζει τον Tony Stark είναι εν μέρει στοιχείο παρμένα από τα Ultimate Comics. Πώς θα φαινόταν λοιπόν αν στο Marvel Cinematic Universe, εφόσον ο βασικός Tony Stark δεν ζει πια, να είχαμε την εισαγωγή ενός Tony Stark από εναλλακτική πραγματικότητα? Καταρχάς, με τη δημοφιλία που έχει αποκτήσει ο Iron Man τα τελευταία 13 χρόνια, και μόνο η κίνηση να εισαγάγουν μια εναλλακτική εκδοχή του στο κύριο κινηματογραφικό σύμπαν θα προσέλκυε το κοινό και θα είχε εξάψει την περιέργειά του. Ο Iron Man ήταν αυτός που ξεκίνησε το MCU και η επιστροφή ενός Iron Man μετά την απόλυτη θυσία του αρχικού θα τραβούσε τα βλέμματα, θα έκοβε εισιτήρια και προφανώς θα πουλούσε παιχνίδια. Ακόμη και στην περίπτωση που ένας Iron Man από άλλη πραγματικότητα δεν ευχαριστούσε το κοινό ως αποτέλεσμα, το ίδιο το hype θα έκανε τη δουλειά, τουλάχιστον στην αρχή. Ο ηθοποιός. Δεν μπορώ να φανταστώ ποιος θα έπαιρνε το ρόλο, αλλά πλέον έχω εμπιστοσύνη στη Marvel Studios ότι θα έκανε την καλύτερη δυνατή επιλογή. Από νεοφερμένους ηθοποιούς όπως κάποτε οι Chris Hemsworth και Tom Hiddleston, μέχρι εδραιωμένους και βραβευμένους, όπως οι Anthony Hopkins, Benedict Cumberbatch και Rachel Weisz. Η εταιρεία δεν φοβάται να παίξει δυνατά χαρτιά στο casting. Το σημαντικό κατά τη γνώμη μου θα ήταν ότι η αποτύπωση του Ultimate Iron Man δεν θα ήταν η ίδια. Δεν χρειάζεται να είναι ο ίδιος χαρακτήρας σε κάθε πλευρά της προσωπικότητάς του. Αφενός, και ο ίδιος ο ηθοποιός θα ήθελε να αποστασιοποιηθεί όσο το δυνατόν περισσότερο από τον Iron Man του Downey, για να μπορέσει να δώσει το δικό του στίγμα σε έναν χαρακτήρα που μπορεί να έμοιαζε, αλλά δεν είναι ταυτόσιμος με αυτόν που ξέρουμε ήδη. Ένας Tony Stark που θα ήταν πιο σοβαρός, πιο υπεύθυνος, ίσως λιγότερο wisecracking, αλλά διατηρώντας μια υπεροψία, μια δόση χιούμορ και εστιάζοντας στην εφευρετική πλευρά του, θα μπορούσε να φέρει νέα δυναμική και νέες αλληλεπιδράσεις ανάμεσα σε αυτόν και τους υπόλοιπους χαρακτήρες του MCU. Θα ήταν ενδιαφέρον να δούμε χαρακτήρες όπως ο νέος Captain America, ο Spider-Man ή ο Thor που γνώριζαν τον προηγούμενο Tony Stark, πώς θα αντιδρούσαν σε έναν άνθρωπο που φέρει το όνομά του, αλλά δεν είναι αυτός. Και παράλληλα, νέοι χαρακτήρες όπως ο Λευκός Vision ή η Fantastic Four, όταν εμφανιστούν, να δημιουργήσουν νέες αλληλεπιδράσεις. Συν το ότι ένας νεότερος σε ηλικία ηθοποιός θα είχε την προοπτική να συνεχίσει για χρόνια ακόμη στο κινηματογραφικό σύμπαν. Η εισαγωγή. Για τους φαντάζομαι ελάχιστους που δεν έχουν δει ακόμη το Spider-Man Far From Home, η Marvel έχει παίξει με την ιδέα μιας εναλλακτικής πραγματικότητας, και αν κρίνω από τον τίτλο του Doctor Strange in the Multiverse of Madness και τις φήμες για το Spider-Man No Way Home, η Marvel θα επιμείνει σε αυτό το concept. Κάτι τέτοιο θα καθιστούσε την είσοδο ενός καινούριου Tony Stark πολύ πιο εύκολη. Ένα μικρό λιθαράκι θα μπορούσε να μπει και από τη σειρά του Disney Plus Armor Wars, με τον Don Cheadle να επιστρέφει ως War Machine. Σύμφωνα με το CEO της Disney, Bob Chapek, η σειρά θα ικανοποιήσει την επιθυμία των fans να δουν περισσότερα πράγματα σχετικά με τον Iron Man. Ακόμη όμως και με τον Rhodey, ακόμη και με την Ironheart, ακόμη και με μια επιστροφή του Harley Keener, του πιτσιρικά από το Iron Man 3 που έχει μεγαλώσει τώρα, η απουσία του Stark είναι αισθητή. Όσο θα μας ευχαριστούσε λοιπόν να δούμε έναν καινούριο Tony, ο οποίος χάρη στην επιστημονική του περιέργεια θα κατάφερε να ανοίξει μια δίωδο για την κύρια πραγματικότητα, ή να πέσει πάνω του ο Dr. Strange όσο εξερευνά το πολυσύμπαν και να αποφασίσει να τον ακολουθήσει.
ή να προσπαθεί να ξεφύγει από μια κοσμική απειλή και να καταλήξει στο βασικό κινηματογραφικό σύμπαν. Βέβαια, αυτό το τελευταίο το έχουμε ξανακούσει. Τα χαρακτηριστικά και οι πανοπλίες. Όσον αφορά τα χαρακτηριστικά αυτού του άλλου Stark, οι ιδέες μπορούν κυριολεκτικά να γίνουν ανεξάντλητες. Οπότε ο Αντώνιο Stark, με έναν όγκο στον εγκέφαλο που έχει δική του νοημοσύνη και τον βοηθά να πιλωτάρει πιο αποτελεσματικά τις στολές του και να ελέγχει την τεχνολογία, ή η νοημοσύνη του να είναι φορτωμένη στο interface της πανοπλίας του, ή ολόκληρο το σώμα του να είναι ένας ιστός από νευρώνες, πρακτικά ένας εγκέφαλος σε σχήμα ανθρώπινου σώματος, δεν θα φαίνονταν και τόσο παρατραβηγμένα. Αυτές μόνο οι ιδέες είναι από τα Ultimate Comics, και παρόλο που παραδέχομαι ότι η τρίτη εκδοχή δεν πιστεύω ότι μπορεί να παίξει ποτέ στη μεγάλη οθόνη, οι άλλες δύο δεν θα μου φαίνονταν απορριπταίες. Γιατί όχι ένα Stark που δεν πιάστηκε ποτέ αιχμάλωτος από τρομοκράτες, οπότε μια άλλη μορφή τραγωδία τον άλλαξε και του ενέπνευσε την πανοπλία. Και φυσικά αυτό που οι θεατές ήθελαν εξ αρχής να δουν στον κινηματογράφο, μια σοβαρή αποτύπωση του προβλήματος του Τόνι με τον αλκοολισμό. Προσωπικά, ανάμεσα σε αυτές τις ιδέες, αυτή με τον νοήμονα όγκο τη θεωρώ πολύ ενδιαφέρουσα. Αφού το επόμενο βήμα στην εξέλιξη του Iron Man δεν ήταν ο όρος Extremis, γιατί όχι τότε ένας νοημονόγκος στον εγκέφαλο με τεχνοπαθητικές ικανότητες, με τον οποίο θα μπορεί να συζητάει, να επεξεργάζεται ιδέες και να χειρίζεται πανοπλίες αντί να χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη. Πιστεύω πως έχει την κατάλληλη ισορροπία ανάμεσα στο αληθοφανές και το εξωφρενικό και μπορεί να δώσει ευκαιρίες για καλογραμμένους διαλόγους με έξυπνα punchlines. Για μιας και μιλάμε για πανοπλίες, πόσες ιδέες και σχέδια από τα κόμιξ περιμένουν να δουν τη live action αποτύπωσή τους? Η στολή Thorbuster που το έβαλε με το θεό του κεραυνού, η μαύρη και χρυσή πανοπλία από το Marvel Now, η αγαπημένη των φαν στολή Model Prime που μπορεί κυριολεκτικά να μεταμορφώνεται σε άλλες πανοπλίες και που θα μπορούσαμε να τη δούμε πιο νωρίς στο MCU. Ή, μιας και αντλούμε έμπνευση και από τον Ultimate Iron Man, η iconic πλέον Iron Tech πανοπλία θα μπορούσε να κάνει τον ντεμπούτο της και ας μοιάζει χρωματικά με το Mark 47. Η τεράστια οπλική πλατφόρμα Iron Man 6 θα ήταν μια ενδιαφέρουσα προσθήκη σε μια πιθανή μελλοντική ταινία Avengers ή η NR Phantom με το ασυνήθιστο design. Χώρια οι ανεκμετάλλευτες ιδέες για το MCU που πέρασαν, αλλά δεν υλοποιήθηκαν. Καταλήγοντας λοιπόν, θεωρώ ότι ο Iron Man ως ιδέα έχει ακόμη πολλά να δώσει και ως παρουσία στο Marvel Cinematic Universe, αλλά και ως θέαμα στο κοινό. Το υλικό που μπορεί να αποτελέσει πηγή έμπνευσης είναι σχεδόν ανεξάντλητο και άνετα μπορεί να κρατήσει τον χαρακτήρα, αν όχι στην κεφαλή του franchise, ως ένα αναπόσπαστο κομμάτι του. Οι επιλογές είναι πολλές για να μην μείνει το MCU χωρίς Iron Man, αλλά πιθανόν ο Αντώνιο Tony Stark, ο γνωστός Ultimate Iron Man, θα ήταν ένας ισχυρός υποψήφιος με την αρκετά μακρόβια ιστορία του στα comics. Μπορεί να υπάρξει κάποιος τελείως διαφορετικός χαρακτήρας που να φέρει το alias του Iron Man στην κινηματογραφική Earth 1999. Μπορεί και όχι, αλλά η συνολική γοητεία του Tony Stark είναι κάτι που πρέπει να παραμείνει και η λύση βρίσκεται νομίζω στην Earth 1610. Truth is, I am Iron Man. Επειδή όμως θα έχετε και εσείς τις δικές σας σκέψεις πάνω σε αυτό το θέμα, περιμένω να τις διαβάσω κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσει το βίντεο κάντε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι ενισχύοντας την προσπάθειά μας και ακολουθήστε το Heroes for a Day στο Facebook. Τα βίντεο δημοσιεύονται και στο monkeybros.gr και παράλληλα μπορείτε να επισκεφτείτε το nerdpop.gr για top 10 pop κουλτούρας με τη φωνή μου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. The Heroic continues.